Σήμερα θα παίξουμε ένα καινούριο παιχνίδι. Όχι. Εδώ. Λοιπόν, φεύγει. Βλέπουμε ότι καμία πίστα δεν είναι ξεκλειδωμένη. Άρα και εμείς οι καημένοι τι να κάνουμε. Πατάμε αυτήν. Όχι. Δεν νομίζω. Πάμε εδώ. Start game. Sorry. Βγάλα το βίντεο. Ένα λεπτάκι λίγο. Πάνε άκρη. Πιο πάνω δεν θα πιάνει καλό ίντερνετ. Από εδώ παίρνουμε εμείς ίντερνετ. Δεν το είχα σταματήσει. Ποιος να είναι? Κνούκλες, Tiles ή Sonic? Μόνο Sonic. Άντε έφυγαμε. Σέγγα. Πάλι. Σέγγα. Ναι, Sonic Time Presents. Εντάξει. Δεν θέλω δώρα. Ναι. Ζώνη 1, εντάξει. Έφυγαμε. Μπορώ. Μπλοκ. Τι είμαι τώρα? Έφυγαμε. Τσακ. Πήραμε. Κάτι ξέρω εγώ τι πήραμε. Έλα εδώ, σε πέτυχα. Σε πέτυχα και εσένα. Οπ. Πέτυχα και εσένα. Κοίτα, θέλω να μου σκαγγελίες πιο γρήγορα. Πέτυχα και εσένα μαζί με εσένα. Έλα ρε, ήθελα να πετύχω. Όχι! Εντάξει, έχει δρόμο. Έλα ρε βλάκα. Έλα! Κι άλλο. Εντάξει. Θα σου δείξω ένα τρόπο για να τρέχεις. Μην πας πίσω. Κοίτα κάτι. Όχι. Εντάξει, ζούμε πάνω στα καρφιά να σας πω τι. Ναι, πρώτη φορά. Τι είναι αυτό? Ένα. Μπούια. Μπούια. Φύγε. Εδώ τουλάχιστον δεν σκοτώνομαι. Σκοτώθηκα! Ένα game over. Εντάξει, είμαι. Άστο. Εντάξει, το καταλάβαμε να σου πω την αλήθεια. Εντάξει. Οκ. Φύγε, Sonic. Δύο κολκό. Τι θες να τρέξεις? Όχι να πίνεις να τρέξεις, πιο γρήγορα να το τρέξεις. Έλα. Αουτσι, wow. Τώρα ξαναπάνε να τους σκοτώσεις και μετά πάνε πάλι πίσω, Ρε βλάκα, πόσο. Time. Ουι. Ναι. Πάμε το μπουφλό προς τα κάτω. Και τώρα κάνω αυτό. Κοίτα λέει, Αυτός. όταν το βλέπεις, θα δεις εσύ πώς θα τρέχει. Εσύ φαντάζεσαι εσύ. Σκότωσα σε, τι λες? Δηλαδή σε σκότωσε. Όχι ακριβώς, με σκότωσε. Θα σε χτύπησε. Χτύπησε, δεν με σκότωσε.
Όταν έρθεις, πάρ' την κάτω. Πού είναι η άλλη χαζή? Κοίτα πως κάνει, σαν μωρό. Ναι, ένα πρόγραμμα. Μπουμ σακλάκα. Έφυγαμε! Έλα, έλα. Έλα. Μπράβο. Οπ. Ουι, έχει δύο τώρα. Ευχαριστώ παιχνίδι. Τώρα μου έδωσες κάτι για να μην το σπάσω εύκολα, Ευχαριστώ παιχνίδι. Είσαι το πιο καλό παιχνίδι. Έλα, ναι. Ναι, ένα τόσο. Έλα εδώ. Τώρα πάνε ξεχωριστή να σου Πού είναι? Ξέρετε παιδιά, όταν είσαι έξυπνος πρέπει να κάνεις όλα τέτοια παιδιά να ζουν. Μην το παρέξεις έτσι την ώρα. Τρώει ζουζούνια. Έλα, φάτο. Εντάξει. Ό,τι να είναι λέω, παιδιά. Αυτή τη φορά που πας κάτω. Δεν θα πάω, μην ανησυχείς. Έτσι ανησυχώ. Γκρεμίστηκε όλος ο τείχος. Κι άλλο. Τι ήταν αυτό τώρα? Ήταν ένα τρίπλο. Τρόμαξα τη φάτσα σε τι καθόλου. Τώρα πρέπει να τρέξεις γρήγορα. Πώς θα τρέξεις? Πώς γίνεται? Τι? Πώς γίνεται? Τώρα. Τι τέλει? Λοιπόν, έπεσαμε! Πήραμε κι άλλα λεφτά και τώρα πηδήξαμε στα πέραντα της γης και σκοτώσαμε ένα. Εντάξει. Κι άλλος. Μην βλέπεις... Εσύ, ζουζουφάγε. Εγώ. Ποιος εγώ? Ποιος? Εσύ δεν κυνηγάς. Ναι, για να πάρω ζωάκια. Ναι, γιατί τα κρατάς όμως. Τα ζωάκια, ναι. Ή απλώς τα σκοτώνεις. Έλα, πού είμαστε? Εντάξει. Τρέξε και λίγο. Eggman! Περίμενε. Δεν κατάλαβα. Πάντως την πρώτη πίστα την έχω περάσει. Θα σταματήσω κάπου εδώ το